Ξεκινώντας την παρουσίαση της πλατφόρμας συναλλαγών, βλέπουμε τη διαμόρφωση του περιβάλλοντος στον browser μας. Στην πάνω μαύρη γραμμή μπορούμε να επιλέξουμε orders, όπου βλέπουμε όλες τις εντολές που έχουμε δώσει. Account, όπου ανοίγει η καρτέλα του λογαριασμού μας και μπορούμε να επιλέξουμε Money Transfers, όπου βλέπουμε τις μεταφορές χρημάτων. Account Transaction, όπου βλέπουμε όλες τις συναλλαγές μας. Account Details, όπου βλέπουμε τα προσωπικά μας στοιχεία. Account Preference, όπου μπορούμε να παραμετροποιήσουμε το περιβάλλον, όπως εμφάνιση απόκρυψη ειδοποιήσεων, εμφάνιση απόκρυψη ξεχωριστών θέσεων, ενεργοποίηση εντολών με ένα κλικ, ενεργοποίηση κλεισίματος με ένα κλικ και διάφορες άλλες εντολές, τις οποίες είναι πιο advanced. Και τέλος Password Management, όπου μπορούμε να αλλάξουμε τον κωδικό μας. Στην επόμενη γραμμή την γκρι βλέπουμε το υπόλοιπο του λογαριασμού μας, το δεσμευμένο ποσό για τις ανοιχτές θέσεις μας, το διαθέσιμο ποσό για να ανοίξουμε θέσεις και τέλος τα κέρδη ή ζημίες των ανοιχτών θέσεων. Στη συνέχεια βλέπουμε το παράθυρο παρακολούθησης τιμών, όπου μπορούμε να δούμε τα προϊόντα σε παράθυρα ή σε λίστα. Τα προϊόντα είναι Forex, δείκτες των κυριότερων χρηματιστηρίων και εμπορεύματα. Η τέταρτη καρτέλα είναι όλα τα προϊόντα μαζί. Και η τελευταία καρτέλα, η Watch List, είναι η προσωπική μας λίστα παρακολούθησης. Ας δούμε ένα παράθυρο προϊόντος. Πάνω βλέπουμε 5 εικονίδια και θα σας δείξουμε τι είναι το καθένα. Το πρώτο ανοίγει το παράθυρο σε ένα νέο ξεχωριστό παράθυρο, όπου μπορούμε να το μετακινήσουμε όπου εμείς θέλουμε. Το δεύτερο ανοίγει το Deal Ticket, από όπου μπορούμε να δώσουμε τις εντολές μας. Το τρίτο ανοίγει το γράφημα του προϊόντος. Το τέταρτο προσθέτει ή αφαιρεί το προϊόν στην προσωπική μας λίστα προτιμήσεων. Και το πέμπτο μας ανοίγει τις πληροφορίες για το προϊόν. Παρακάτω βλέπουμε το παράθυρο θέσεων και εντολών, όπου βλέπουμε τις ανοιχτές θέσεις σε δύο μορφές, individual και combined, ξεχωριστές και συνδυασμένες δηλαδή. Τις εντολές τις ανοιχτές, οι οποίες δεν έχουν εκτελεστεί ακόμα, το ιστορικό των εντολών που έχουμε δώσει και στην τελευταία καρτέλα το σύνολο των δραστηριοτήτων μας. Και τέλος, στο τελευταίο παράθυρο κάτω δεξιά, βλέπουμε διάφορες ειδοποιήσεις του συστήματος. Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να τοποθετήσουμε εντολές. Είτε από το παράθυρο προϊόντος, όπου ορίζουμε την ποσότητα, και μετά πατώντας τις τιμές πώλησης ή αγοράς, ανοίγουμε την αντίστοιχη θέση και πατάμε Confirm. Στο παράδειγμά μας, αγοράσαμε 2 συμβόλαια EURUSD. Ένας άλλος τρόπος είναι με το Deal Ticket. Στο Deal Ticket βλέπουμε και το βάθος της αγοράς. Από κάτω μπορούμε να δούμε, ορίζουμε την ποσότητα, είτε γράφοντας επάνω, είτε με τα προεπιλεγμένα κουμπιά. Από κάτω μπορούμε να δούμε το είδος των εντολών που μπορούμε να βάλουμε, Market, όπου είναι εντολή στην τρέχουσα τιμή της αγοράς, και εντολές Limit ή Stop, όπου επιλέγουμε εμείς την τιμή της που θα δώσουμε, αλλά η οποία όμως δεν μπορεί να απέχει πάνω από 2% από την τρέχουσα τιμή της αγοράς. Εδώ πέρα βλέπουμε για πόσο ισχύει η εντολή μας, Good until cancelled, δηλαδή καλή μέχρι να ακυρωθεί, ισχύει μέχρι να ακυρωθεί, ή Good until day, ισχύει μόνο για τη σημερινή ημέρα. Παρακάτω μπορούμε, ταυτόχρονα με την εντολή που δίνουμε, να δώσουμε Profit Target και Stop Loss, τσεκάροντας τα αντίστοιχα τετραγωνίδια και δίνοντας την απόσταση
από την τρέχουσα τιμή. Παρακάτω βλέπουμε την εκτιμόμενη αξία της θέσης μας, το απαραίτητο δεσμευόμενο ποσό και την εκτιμόμενη προμήθεια. Και στη συνέχεια πατάμε sell buy ανάλογα την θέση που θέλουμε να πάρουμε. Ας πατήσουμε buy. Ό,τι βλέπουμε, ήδη προσθέθηκαν άλλα 2 συμβόλαια EUR-USD στις πράξεις μας και εδώ αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, στις individual θέσεις βλέπουμε 2 και 2. Ένας άλλος τρόπος να τοποθετήσουμε stop loss ή profit target είναι από τις ανοιχτές θέσεις, όπου πατώντας το αντίστοιχο τετραγωνάκι μας ανοίγει παράθυρο όπου ορίζουμε εμείς την επιθυμητή απόσταση από την τιμή του ανοίγματος. Και πατώντας confirm βλέπετε ότι τοποθετήθηκε ένα profit target. Λοιπόν, τώρα θα περάσουμε και στο κλείσιμο της θέσης. Το κλείσιμο της θέσης γίνεται δίνοντας με τον ίδιο τρόπο όπως περιγράψαμε προηγουμένως, τοποθετώντας όμως αυτή τη φορά αντίθετη εντολή ή από την καρτέλα των ανοιχτών θέσεων επιλέγοντας την εντολή close. Στην combined position θα κλείσουμε και τις 4 θέσεις μαζί, ενώ στην individual position μπορούμε να κλείσουμε τις θέσεις ανά 2 όπως τις ανοίξαμε. Επίσης δεξιά από την εντολή close βλέπουμε ότι μπορούμε πάλι να βάλουμε stop loss, profit target ή να ακυρώσουμε την εντολή. Αυτό όμως μόνο σε περίπτωση που έχουμε working order, όπου εδώ έχουμε το working order το οποίο μπορούμε να το ακυρώσουμε.